Γεια σας! Αυτό είναι το πρώτο μου βιντεάκι. Αποφάσισα να κάνω ένα πρακτικό DIY, το οποίο μπορείτε να το έχετε είτε πάνω στο γραφείο σας, είτε να το κρεμάσετε στον τοίχο σας. Ας ξεκινήσουμε. Θα χρειαστείτε μια κορνίζα, στην οποία μπορείτε να βάλετε πολλές φωτογραφίες. Ανοίξτε και αφαιρέστε τα χαρτιά και το γυαλί. Από μια μικρότερη κορνίζα, πάρτε το γυαλί και τοποθετήστε το στο σημείο που θα θέλετε να γράφετε σημειώσεις με μαρκαδόρο. Κολλήστε το. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε ό,τι κόλλα θέλετε, εγώ έβαλα θερμόκολλα ώστε να μείνει γερό και να μην πέσει. Στο τετράγωνο μπορείτε να βάλετε ένα ημερολόγιο. Απλά κολλήστε τα κύρια σημεία ώστε να μην φύγει. Πάνω από το οβάλ βάλτε ένα πιαστράκι, ό,τι μέγεθος θέλετε, μικρό ή μεγάλο, για να κρεμάσετε τα κλειδιά σας. Κολλήστε το ώστε να είναι γερό. Πίσω από το γυαλί και το οβάλ βάλτε πολύχρωμα χαρτόνια, ό,τι χρώμα θέλετε, ώστε να είναι πιο ωραίο. Εγώ διάλεξα πίσω από το γυαλί να βάλω ένα μόβ απαλό. Πάρτε το μέγεθος και μετά κόψτε. Πίσω από το οβάλ έβαλε ένα βεραμάν ανοιχτό. Τέλος, σε αυτά που περίσσεψαν βάλτε χαρτόνι από φελό για να μπορείτε να καρφιτσώσετε τις σημειώσεις σας. Εάν το χαρτόνι από φελό είναι πολύ λεπτό, βάλτε και δεύτερο από πίσω. Βάλτε το πίσω μέρος της κορνίζας και είστε έτοιμοι. Εάν σας άρεσε, εγγραφείτε στο κανάλι μου για να δείτε και άλλα βιντεάκια που θα ετοιμάσω. Σας ευχαριστώ πολύ που το παρακολουθήσατε. Γεια σας!